στην καβάλα. Λοιπόν, τώρα θα δείξουμε τι πράγματα θα βάλουμε μέσα στη τσάντα. Επειδή δεν έχουμε γκάντσι και τα λοιπά, θα τα πάρουμε αύριο και στην καβάλα θα έχουμε τέτοια. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε τι θα πάρουμε. Θα πάρουμε παιχνίδια, θα πάρω τον γάτο, κοιτάξτε, να ο γάτος. Και βάζουμε μέσα στην τσάντα. Ό,τι θα βάλουμε. Θα βάλουμε Βένομ, τον αγαπημένο μου. Να τους εδώ, την τσάντα. Λοιπόν, θα πάρω τον Λοιπόν, το βάζουμε. Τώρα επίσης και τον τέλο. Λοιπόν, θα τους πάρω όλους. Λοιπόν, θα πάρω και τον κακό Spider-Man. Εγώ το έχω βάλει απλώς μπλε πλαστελίνη για να φαίνεται σαν κακός. Κανονικά είναι πραγματικός Spider-Man. Και μην ξεχάσουμε τον Captain America με την ασπίδα του που δεν την έχω. Λοιπόν, βάζουμε και τον κακό Batman. Να, κάνει κανονικός, εγώ το λέω κακό γιατί δεν μοιάζει, κοιτάξτε πως είναι. Δεν έχει κάνει τη ζώνη του. Να ο Aquaman. Τον Thor φυσικά. Τον Flash που είναι πάρα πολύ γρήγορος. Και τον Wolverine με τα νύχια του. Μέσα και τώρα θα πάρουμε βασικά πράγματα. Ελάτε να δούμε τι θα πάρουμε. Λοιπόν, έφερα αντιλιακό, να, εδώ, θα το βάλουμε στην τσάντα μου. Το βάλουμε σε αυτή τη θήκη, πώς δεν την είδα. Καλά. Λοιπόν, θα πάρω και αυτήν την υπτάμενη κατσάνη εδώ, ό,τι και να είναι, με μαλλιά. Τι ωραία αυτή είναι η υπτάμενη κατσανίδα, σίγουρα θα την πάρω. Λοιπόν, τη βάζουμε και τι άλλο. Λοιπόν, θα πάρω το δήμαρχο και το πουλάκια. Να το αγιαστείς. Λοιπόν, το βάλουμε στην τσάντα. Εδώ πέρα βασικά. Μην ξεχάσω, σας έχω μια έκπληξη. Θα τρελαθείτε. Κοιτάξτε, περπατούσα στον δρόμο και βρήκα ένα χρηματοκιβώτιο. Το άνοιξα. Βρήκα. Πού είναι η κάρτα? Μια κάρτα που δεν την έχω δώσει στο χρηματοκιβώτιο, που έχει. Πόσο είναι αυτό? Άπειρο. Με άπειρα λεφτά. Τέλειο, απολύτως. Τι άλλο να πάμε? Θα πάμε τον κακτούλι. Δελέτστιους. Τρελός. Κοιτάξτε πώς κάνει ο κακτούλης.
τεράστιος. Θα το βάλουμε. Λοιπόν, και άλλα δύο πράγματα που είναι τα τελευταία. Να θα πάρω δύο όπλα, αυτό το πρώτο. Παιδιά, ελάτε να πάρουμε το άλλο που είναι μέσα. Ελάτε. Από εδώ πέρα. Να κοιτάξτε αυτό. Ελάτε τώρα. Πάμε να το βάλουμε στη τσάντα μας. Εδώ έχω και ένα μπαλόνι. Κοιτάξτε πίσω σας. Ένα μπαλόνι βίντεο. Μίνιο μπαλόνι βίντεο. Άλλα βίντεο. Ναι. Γκουλ. Και τώρα ελάτε να το βάλουμε στη τσάντα και κλείνει. Αλλά δεν κλείνουμε. Παιδιά, κοιτάξτε που εμφανίστηκα. Wow! Τέλειο. Και κοιτάξτε τι έχει εδώ. Έχει μια τσουκράνα, φτιάρι, ένα μπολάκι, δεν ξέρω γιατί το έχει, ένα κουβαδάκι, έχει δύο μπρατσάκια, φτιάρι, και πάλι φτιάρι, τέτοιο που κοιτάξτε μπορούμε να κάνουμε τα ένωσουμε και να κάνουμε ποτιστήρι. Βάζω ένα τέτοιο που μπορείς να κάνεις ένα καβούρι στην άμμο. Χέρι, ένα χέρι. 1, 2, 3, 4, 5. Μπορείς να κάνεις ένα χέρι στην άμμο. Μετά μπορείς να κάνεις ένα αστερία στην άμμο. Να τους. Και εδώ έχει μια βάρκα στην ώμος. Τις σελήνες του. Και εκεί έχει κάτι πραγματάκια. Ελάτε να δούμε. Παιδιά, όπως βλέπω έχει χυμό και ένα τάπερ να δοκιμάσουμε. Είναι ωραίος. Το τάπερ, να δούμε τι έχει. Να δούμε πιο πολύ λένε στα σχόλια. Λέτε ναι όλοι, εντάξει θα το ακούσουμε. Θα δούμε. Έχει κέικ και δύο μπισκοτάρια να δοκιμάσουμε. Φυσικά και θα δοκιμάσουμε. Ωραία. Τέλειο. Λοιπόν παιδιά, έχει ακόμη και θάλασσα και εκεί πέρα. Ωραία θάλασσα και παραλία. Λοιπόν, έχει ακόμη και κουβερτούλα να σκεφτείτε το βράδυ. Θα κάτσουμε εδώ για μία μέρα. Είμαστε εδώ στη Καβάλα. Κάναμε πάνω από 20 λεπτά. Να έρθουμε. Και, λοιπόν παιδιά, έχω και κάτι ζελεδάκια. Πάω να τα φέρω. Εδώ πέρα είναι στη τσάντα. Να τα καθάριμπω. Εδώ πέρα. Και ωραία λοιπόν. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Πες να σας κάντε like και εγγραφή στο κανάλι. Bye! Play with Andrew.